Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα. Πάρει όλα, έχουμε ξεπουλήσει. Καλησπέρα παιδιά και κύριοι. Καλώς ορίσατε παιδιά σε άλλο ένα vlog. Σήμερα στο vlog θα πάμε και θα σας δείξουμε πώς να πάρεις δωρεάν φαΐ. Λοιπόν, step number 1. Πας στο ταμείο και τους λες. Επίτηδες το κάνεις ρε φίλε, δεν τον ακούω τον Και άλλο. τους λες, γεια σας, είμαι φτωχός και θέλω δωρεάν φαΐ. Φίλε, μπορείς παρακαλώ να περάσει λίγο έξω να μιλήσω ή να περιμένεις λίγο? Άμα ένας μαλάκης κοντά σου, κάνε ένα... Πόσο θέλεις, 3 φίλε? milkshake, 3 milkshake και 3 donuts. Ωραία, δώσε μου το λίγο εσύ που τα έχεις πάνω Και σου. το επόμενο βήμα είναι... Όπω λες εδώ και ο οδηγός είναι ωραία. Ναι, λογικά ο καλύτερος. Ρε μπρο, Αρχηγικός. παλαζρώνει. Αρχηγικός οδηγός ρε, πώς είσαι τόσο καλός οδηγός ρε φίλε. Πού πάει ρε. Βασιλή, ξεκόλα. Βοήθεια! Έλα, δεν το ξανακάνουμε. Άγα μίσου. Κάνε accept. Βοήθεια! Βοήθεια! Ω, σε πατάνε ρε. Ω, Fast and Furious τώρα. μην ξαναοδηγήσεις μαλάκα. Ρε μπρόδε. Μην ξαναπατήσεις το... Βγες ρε, εγώ οδηγάω. Όπα, τι έγινε εδώ? Πώς έγινε τώρα αυτό? Πώς το γυρνάμε τώρα? Το λεγόμενο F8 clip. Όχι, δεν έπρεπε να βγεις. Έφτιαξε μόνο του. Α, ήταν ο οδηγός του μέσα. Έφτιαξε το μασίνι. Λοιπόν, τσέφαρε. Αύρο ματ, κουλφιμέ. Ωραία, πιμέ. Ωραία. Αν θες βγάλει τα livery, σε Ωραίο το τρέχει μπλουζάκι. livery τέτοιο. Και κάντο και ένα repair, Ένα repair. δεν έχει πόρτα. Αν θέλεις θα δώσει μια διαφημιστική μπλούζα της Coca-Cola. Δεν χρειάζεται, φοράω. Ας Αυτά, πάμε. πόσα είναι? Εντάξει. Κύριε, Μπρο, μην ξαναξυνηγήσουν οι μπάντες να λέγω τα πάμε σε όλα. Γιατί δεν περνάει καβ? Ρε μπρο. Δεν θα πάμε να τρολάρουμε το καβ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι καλησπέρα, Gigi Fiogo. Λίγο σεβασμός. Σε ποιον, σε σένα. Έλα εδώ, έλαξε την πόλη ρε. Ποιον θα φωνάξει, μαλάκα. Έλαξε την πόλη ρε τζιφλόκε. Για κάνει μία ψου, πες αψου. Εψού. Εντάξει. Έλα εδώ ρε. Εντάξει. Ό,τι να είναι. Έλα εδώ ρε μαύρε. Έλα πήγαινε στο τμήμα. Όπα πίσω ένα μηχανάκι πίσω. Τι θες. Ναι ρε. Πού ρε. Εδώ ρε αριστερά. Για δεν σε μπορείς να μπεις μέσα. Κάτσε βέβαια. Έλα ρε μαλάκα σταματάς και μετά ξεκινάς. Δεν πάει έτσι, δεν έχεις αμάξι αγόρι μου. Δουλεύει ρε. Αλλά έχει κολλήσει. Α, ναι. Ναι ρε μαλάκα. Όχι ρε, έχει τέτοιο ρε. Είναι χαλασμένο, γι' αυτό δεν κουνάει. Πάμε σε κεντρική να στρολάρουμε. Πάμε παντού, γιατί τι είπαν για την κεντρική. Να, ω, μαλάκα! Δουλεύει, μπρο. Μαλάκα πρέπει να είναι ροζ ρε φίλε. Τι με κάνει ο West ή κανένας πούστης. Πάμε έλα. Τι έγινε, δεν πάει μία ρε μπρο. Κάτσε να πάω στη δικιά σου μπρο που είναι πιο γρήγορη. Κάτσε. Θα το... Και δύο θα οδηγάμε ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να ξεφύγω με αυτήν. Έλα Ω, πάω στη μπρο, δικιά. αυτά είναι τα... Μπότσι! Έχω ένα συνήθειο να λέω το ίδιο πράγμα έξω. Ανάποδα πας. Τι ανάποδα ρε μαλάκα, πού είμαστε? Ανάποδα ήταν ρε μπρο. Όχι ρε, ούτε καν. Α, όχι, δεν ήταν ανάποδα. Κεφάλι ρε μπρο, στα Α, μπρο, ούτε τα σήματα δεν ξέρεις αδερφέ. Οπα, οπα. Είσαι βλάκας. Ούτε μηχανάκι δεν οδηγάς, έλα πάμε. Έλα πάμε ρε. Τι Μπρο, κάνει αυτός?
Έλα, σταμάτα, bro, εγώ οδηγάω, τέλος. Ρε τι κάνεις ρε. Έλα, bro, Έλα. ανέβα. Έλα να πω. Ρε βλάκα, σταμάτα ρε μαλάκα, κάνεις μαλακίες ρε. Ωχ, λέει κάτι για engine λέει. Πήγαινε πίσω ρε. Τι να μιλήσουμε στον μπάτσο. Ναι ρε. Δεν θέλω ρε. Γιατί, Μηχανή, είναι εδώ και καθόμαστε. γιατί. Έτσι. Για να σου μιλήσω σπάσει τα εγώ. νεύρα. Ρε μπρο, ανέβα, εντάξει, να πάμε με τη μηχανή, τώρα μην είσαι έτσι και σε πιάσουν. Καλησπέρα αστυνόμη, τι κάνεις. Εγώ μιλάω με στάφρη βλάκα. Όπα ρε μαλάκα. Ναι. Σε παρακαλώ μην έρθει να παδώ, σε παρακαλώ μην έρθει. Έλα, γιατί σε παρακαλώ. Καλά ήρθε φίλα μου. Ωραίος, Πήγαινε εκεί, πήγαινε εκεί ρε. Άμε εκεί ρε, να του Ρε μιλήσω. είναι όπλο. Στα αρχίδια μας. Α, Το περνάω, το περνάω. Και το άλλο πια τζιδικό μου, μπροστά και πίσω. Σου πέρασα. σε κυνηγάει τώρα, σε κυνηγάει. Ωραία βλάκα, μου σκάει λάστιχα. Σε πυροβολάει. Ναι, δεν γίνεται καν αυτό ρε. Ρε μπρο, τι κάνεις μπρο. Όλα καλά. Πού έχεις πάει. Έλα, πάμε. Είμαστε πάμε. Όχι, ευχαριστούμε. Δεν έχεις λάστιχο, κάνε το repair. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό, Όχι, Βασίλη, δεν ξανακάνω. Έχετε repair. Οκ. Ναι ρε. Ναι. Φραγκώσε σειρά, θα κρυώσεις. Ωραίος. Ωραίος, φίλε, έλα βούλα. Έλα, βάζει όπλο ρε μαλάκα. Τι είπε. Ρε μη φωνάζεις γιατί θα μας νομίζεις για τρόλερ τώρα, μη φωνάζεις. Φωνάζω γιατί θέλω βοήθεια, ρε. Μου έχουν κλέψει το Hammer. Το Hammer είναι κλεμμένο. Δες εδώ πως του πέσανε μαλάκα. Έλα μωρέ. Που βρήκα λέει πάνω σε αυτό τώρα. Τι μαλάκες είναι αυτές. Πάμε να κάνω ένα heal stack up μωρέ. Ωπα ρε. Καλά μία. Ρε προπέθανα. Ρε μαλάκα τι δεν Ωπα ρε, έλα. Ρε, τι κάνεις ρε. Τώρα, μπρο αυτός να με κλέβει ρε. Ωραία, Βιτάλη. Τι κάνει. Ο μπρο με σκότωσε. Θα κακαβλιστά, βοήθεια. But what the hell, boy? Δεν ξέρεις. Το διαβολακικό ρε μου σου λέω. Ναι, πάρτε τηλέφωνο. Πες τη σελίδα στο... Βέβαια θες να κάνω κάτι ακραίο, ένα ακραίο τρόλ. Κάτσε να αλλάξω το 5. Λοιπόν, όταν το κάνω αυτό, θέλω να φύγω αμέσως με το αμάξι, οκ. Είσαι έτοιμος. Μπρο πρέπει να μπεις όμως, Τι να το κάνω. Αχ, σκαντά μου ρε εσύ. Κάτσε. Πήγαινε πίσω, δεν το καταλάβω. Πήγαινε πίσω. Έλα ποιος... Ξέρεις να σκουπίσεις. Την επόμενη φορά που θα πλησιάσεις τον κόλλο μου θα σου βάλω ένα βαρύ μέσα στην πάντα σου. Εμένα λέει. Πήγαινε ξανακάτω. Πήγαινε πιο κοντά ρε μαλάκα. Πήγαινε. Ρε μαλάκα, το αμάξι είναι πολύ μακριά. Ρε μπρο, πήγαινε, έλα, πήγαινε.
Δεν το έκανα εγώ και εμένα. Μπορεί άμα με έπιαναν μπρο θα έτρεγες άγριο κάβλι. Δεν θα δουλεύει. Φτιάξε εσύ ρε. Να ξέρεις μαλάκα που είσαι κάνει είσαι full μαλάκα σε αυτό που έχεις κάνει. Δεν το θυμάσαι τι νόμι λες. Ωπα ρε! Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Σκέψε! Βασίλη πυροβολάνε ρε! Βάλε τον ιό! Πάμε στο Μπένις, πάμε στο συνεργείο να δούμε. Ξέρω εγώ, πάμε. Άλλαξε φωτάκια είσαι. Είσαι και μαλάκα, είσαι μαλάκας, είσαι και μαλάκας. Αυτή εδώ. Γιατί δεν σταμάτησες. Τι? Να ξέρεις αυτό είναι 5.000 ευρώ πρόστιμο. Πιαστικά. Τι περαστικά ρε. Γιατί δεν σταμάτησες να τους ανάψουμε τα φωτάκια, γιατί δεν σταμάτησες. Δεν θα με το κολόμπατσι. Τι κολόμπατσι ρε. Άσε ρε. Έχεις πέσει τον πυροπουργό και το 25.000 ευρώ πρόστιμο ρε. Φυσικά να πληρώσω ρε. Ρε. Πώς μιλάει έτσι ψηλομήτρα ρε μάλλον. Εγώ δεν μπορώ να σε κάνω σλάμπ. Θα το πληρώσεις δεν θες. Έλα εδώ. Άκουσα με λίγο, άκου τι θα κάνεις. Θα πιάσεις το πλυντήριο πιάτων. Θα τα ανάψεις. Θα πετάξεις τα πιάτα λίγο ζεστό νερό. Άι και πλυντήριο πιάτια θα Λίγο σαπούνι. Και είσαι έντιμη. Ξέρεις, στα χρόνια μας δεν είχαμε πλυντήριο πιάτων. Γιατί φαίνεσαι αγάμητος. Ξέρεις, στα χρόνια μας δεν είχαμε πλυντήριο πιάτων. Για να πήγαινε γάμισε και μετά να πέφτω με αυτό. Εντάξει, έλα, φτιάξε τη μύτη σου ρε μαλάκα. Και εσύ φαίνεσαι είσαι 100 body count ρε. Τι με αυτό. Παιδιά, πόσο... Παιδιά, σταματήστε λίγο. Παιδιά, σταματήστε λίγο. Σας παρακαλώ. Σταματήστε λίγο. Δεν με νοιάζει. Στα αρχίδια μου. Σταματήστε λίγο. Λοιπόν, αυτό που θέλω να κάνεις είναι να βάζεις το χέρι σου πάνω και να κατεβείς κάτω. Τώρα. Γιατί καταλαβαίνω. Δεν είχαμε πλυντήριο πιάτων. Να ξέρετε κύριε, αυτή με το ροζ πήγαινε στους αστυνόμους και τους έλεγε γουρούνια και έλεγε να πάνε να γαμηθούνε και δεν ήταν σε περιφέρεια καθόλου καλά. Αυτή με τα ροζ. Είναι με ΑΚ ο άλλος, ας το παίζει μάγκας. Σου είπα για τα πλυντήρια το ρούχο να μην ξεχάσεις. Να τα θυμάσαι σε. Μη γαμίζω εσύ ρε. Έχω το ελικόπτερο. Μας κυνηγάει. Ω, φοβηθήκαμε. Έλα ρε, πάρ' το πλυντήριο ρε μαλάκα. Με τον golf cart σου είχε πια. Πήγε από εδώ. Μπρο, εγώ εδώ θα κάνω εξίσου σιγούρα ζητάω. Ένα κιλό αρίλια. Σώπο μαλάκα, έλα στα πλυντήρια. Στα πλυντήρια βλάκα. Στα πλυντήρια ρε βλάκα. Για να πω εδώ ρε. Ένα κατάλληλο ζώο. Παρά τα φίλια μου ρε. Ρε μη κάνεις αντιρρήσεις ρε. Ρε. Μάγκες, να ξέρετε δεν θα σας γαμίσει, να ξέρετε. Να ξέρετε, συμπάκηδες. Να ξέρεις, δεν θα σας γαμίσει, δεν σας θέλει. Ψιλομύτα Ρε σκάτω συμπάκηδες. Ρε σκάτω συμπ, ρε συμπ. Ρε συμπ, δεν σε θέλει ρε.
Ρε χοντρέ, αφού ξέρουμε δεν μπορείς να πάρεις καμία ακόμα ρε χοντρέ, χοντρέ. Μην νομίζω ότι σε θέλει άμα έχεις ένα ΑΚ ρε. Ρε δεν σε θέλει. Δεν σε θέλει ρε. Ρε δεν σε θέλει ρε. Βοήθεια! Βοήθεια! Αυτός ακόμη είμαστε Έλα ρε. Έλα, πάμε κόντρα μπρο. Δεν σε θέλει ρε. Κόντρα ρε. Ρε είσαι μαύρος. Ρε αγόρι μου, άκουσα με λίγο. Ναι ρε, με πειράζει ρε. Άκουσα με λίγο. Να σου πω ένα μυστικό ρε φίλε. Δεν θα σου κάτσει ποτέ ρε. Δεν σου κάθεται ρε. Βρες το πούτσο μου κόντρα ρε. Ωραία, έλα πάμε. Τι κόντρα ρε μαλά, εγώ δεν το έχω κάνει φτιαγμένο βλάκα. Ρε κάτσε να δείξω πως το κάνουν οι άντρες ρε, δες. Έτσι είναι ρε. Ξέρεις εσύ να κάνεις έτσι. Όπα, έλα πρέπει να μου μάθεις. Έλα μπες Βασίλη, μπες λίγο. Φιλάκια εσύ ρε βλάκα. Έλα, πάμε, άντε. Έτσι. Κάτσε τώρα του μαθαίνω πώς να χορεύει. Κάτσε καλά ρε. Αναρωτηθείτε λίγο. Ρε μάλα. Αναρωτηθείτε. Τους βλέπω. Θέλω όντως να βρίσκομαι εδώ. Τους βλέπω. Άμα δεν θέλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Να το γνωρίζουμε όμως. Με τα πειθαρχικά. Σε πλήρη βαθμό. Για να ξεκαθαρίσουμε μια και καλή ποιος θέλει και ποιος δεν θέλει, κύριε. Αν επιτρέπετε κιόλας, ενημερώστε με τα πειθαρχικά, πώς πάνε τα πειθαρχικά. Πρώτο πειθαρχικό, από εδώ και στο εξής φαντάζομαι θα είναι το πιο εύκολο πειθαρχικό να δοθεί. Μιας και δεν σκαμπάζει πλέον ο μέσος Έλληνας αστυνομικός που έχει έρθει με μετάθεση εδώ πέρα το τι πάει να πει αστυνομικό τμήμα εδώ. Δεν είναι δυνατόν να συμβαίνουν ακόμα τέτοια πράγματα. Δεν είναι δυνατόν. Άκουσα πάλι για πολλοστή φορά αντίλογο στον ασύρματο. Άμα μιλήσω τώρα θα ακουστώ καλά, δεν ξέρω τι είμαι. Και το ποιος θα δίνει Να το δοκιμάσω. βασικό. Δεν καταλαβαίνετε ρε. Μαλάκα, ακούγεσαι βλά. Βασικό στοιχείο. Λοιπόν, μια ερώτηση. Ο κύριος Δόκιμας πόσο καιρό είσαι στο σώμα? Κύριε Δόκιμα, καλησπέρα. 5 χρόνια. Τάκα. Πόσο καιρό είσαι στο σώμα της ελληνικής αστυνομίας? Όσο και έχω. Ναι. Είμαι περίπου... Μπρο, βγαίνω. 15 ώρα. Πάνω κάτω. Σήμερα. Ωραία. Ωραία, κάνω και ψάχνω.